στο πιο γλυκό αγόρι του κόσμου. Του συγκροτήματος σε σένα, Θανάση. Ελένη. Ελένη, το άκουσες αυτό? Το άκουσα. Γουστάρεις, μωρό? Τρέλα. Κρίμα τέτοια αγάπη, κρίμα. Ήσουν πάντα χύμα, κρίμα. Πήρε φωτιά τη ζωής μου η φωτιά. Κρίμα τέτοια τύχη, κρίμα. Ήσουν πάντα χύμα, κρίμα. Πήρε ψευτιά. Τι πήρε ψευτιά, μωρό? Φωτιά! Ναι! Ένα σπίτι καίγεται. Πήρε η ζωή μου φωτιά. Κρίμα που σ' αγάπησα. Δεν αξίζεις ούτε ματιά. Κρίμα να σε εσύ το κρίμα μου. Κρίμα να περνάς για θύμα μου. Κρίμα τόσα όνειρα χαμένα. Γουστάρεις, μωρό? Μέχρι θανάτου. Πώς νιώθεις, μωρό? Ως Μάικ Τζόρνταν, έτοιμος για τα τρίποτα. Γουστάρω, ναι! Να. Για σένα, μωρό, όλα αυτά είναι για σένα, για σένα! Φωτιά να πάρουν οι πίστες. Ναι, θα πάρουν! Έλα! Στο χειρότερο εφιάλτη. Τι είπες, Μάνο? Ήσουν πάντα χύμα, κρίμα. Πήρε φωτιά τη ζωής μου η ψευτιά. Κρίμα τέτοια τύχη, κρίμα. Ήταν χαμένος χρόνος, κρίμα. Να. Έλα, τον τιτάνα, μωρό μου, έλα! Έρχομαι! Καίγεται. Πήρε η ζωή μου φωτιά. Κρίμα που σ' αγάπησα. Δεν αξίζεις ούτε ματιά. Πυράβλος έρθε! Κρίμα να σε εσύ το θύμα μου. Κρίμα τόσα όνειρα χαμένα. Έλα! Πες μου, μωρό μου, πες μου, μίλα. Τι να πω τώρα, δεν μπορώ να πω άλλα. Θέλω να σου εξηγήσω μερικά πράγματα. Πύραυλος είσαι. Είμαι πύραυλος, S300 συγκεκριμένα, με πυρηνική κεφαλή. Γουστάρω. Πού πας, Μάνο? Να τους πω να βγάλουν το σκάσμο. Εδώ πέρα είναι σπίτι. Δεν είναι στάβλος, όπου άγρια ζώα εκτονώνουν τα κτηνόδια ένστικτά τους. Κατάλαβες, Ελένη? Πες, σε παρακαλώ, να κοιμηθείς και να δούμε τι θα γίνει αύριο. Να κοιμηθώ. Μπορώ να κοιμηθώ αυτά τα ζώα δίπλα. Θέλω να ξέρω τι κάνουν. Δεν ακούς τι κάνουν. Ένα σπίτι Τραγουδάνε, καίγεται. Αλλά για ποιο λόγο όμως? Φαίνεται μάλλον ότι μερικά ζευγάρια εμπλουτίζουν την ερωτική του ζωή και με τέτοια πράγματα. Δεν είναι όλοι άνθρωποι σαν και εμάς. Εννοείς ότι εμείς μειονεκτούμε επειδή δεν τραγουδάς χορεύοντας, Ελένη? Μήπως αυτό εννοείς? Εμείς μειονεκτούμε γενικώς, Μάνο. Τι μου λες? Αν εννοείς ότι δεν κάνουμε αρκετά συχνά έρωτα, ξέρεις πάρα πολύ καλά τι φταίει, έτσι? Ξέρω, έχεις πολύ άγχος με τη δουλειά σου. Δεν πες ότι με ηρώνευες, Εγώ? Ναι, εσύ. Ιδέα σου. Ορίστε, σταμάτησα. Το βλέπω. Συνέχισε.